Πες μας τι ακριβώς είδες το πρωί εδώ όταν άνοιξε το μαγαζί. Είχαν σταματήσει ένα μπέζ κλειό σε εμάς μπροστά. Μάλλον λογομαχούσαν και μετέπειτα την άφησε εδώ στο χώρο εργασίας την κοπέλα και μάλλον την μαχαίρωσε την ώρα που κατέβαινε από το αυτοκίνητο. Ακούσατε φωνές εσείς κάτι? Όχι, φωνές δεν ακούσαμε. Απλά ήρθε πάρα πολύ γρήγορα η άμεση δράση και το ασθενοφόρο και έτσι νομίζω ότι σώθηκε η κοπέλα για αυτόν τον λόγο. Στο μαγαζί σας μπροστά όταν ήρθαν φαίνονταν ότι λογομαχούσαν έντονα? Εγώ απλά είδα μέσα δύο άτομα. Επειδή ήταν σταματημένοι μέσα στη μέση του δρόμου, γι' αυτό περισσότερο τους παρατήρησα. Αλλιώς δεν τους παρατηρούσα. Αυτό. Και τι είδατε ακριβώς? Λογικά λογομαχούσαν, γιατί ήταν εκεί σταματημένοι και μιλούσαν μεταξύ τους. Μάλλον θα συνέχισαν μετά την πορεία τους. Την άφησε εδώ στο. Τον είδατε που εξαφανίστηκε αυτόν? Ναι, την άφησε την κοπέλα, η κοπέλα βγήκε και εξαφανίστηκε. Αιμόφρητη ήταν, πώς ήταν, σε τι κατάσταση? Ναι, ήταν αιμόφρητη, την είδαν μάλλον εδώ. Μετά βρέθηκε και το μαχαίρι εδώ. Βρέθηκε το μαχαίρι, το πήρε άμεση δράση. Αυτά.